Περίεργα φαινόμενα εδώ πέρα στο Buzz Cooperativa All Stars Cosplay για video games και anime party στο Μοναστηράκι. Παιδιά, έχω δει τον Sonic, έχω δει Power Rangers, ακόμα και τον Qbert, ο οποίος δεν θέλει να καταλάβει ότι πρέπει να πεθάνει. Πάμε μέσα να δούμε τι έχουμε να δούμε. Και τώρα είμαι με τον διοργανωτή αυτού του πάρτι, τον Yu-Gi-Oh! Yugi, αλήθεια, πολλοί κόσμος, πολλή φασαρία, το περίμενες όλα αυτό? Ωραίο καπέλο. Όχι, δεν φοράς καπέλο. Δεν φοράω καπέλο, κουρεύτηκα κιόλας. Αλήθεια, ποια είναι τα σχόλιά σου για αυτό το πολύ επιτυχημένο πάρτι, αφού έχει τόσο κόσμο, τόση φασαρία? Γενικά, εγώ δεν είμαι της φασαρίας, αλλά τέλος πάντων, για πες. Κοίταξε να δεις. Ορφέα, μπορώ να σε λέω Ορφέα, έτσι? Κοίτα, αφού με λένε έτσι, μάλλον ναι, μπορείς να με λες Ορφέα. Ωραία, χαίρομαι γι' αυτό, γιατί θα είχαμε ένα θέμα, δεν θα ήξερα πώς να σε λέω. Λοιπόν, καταρχήν, ως Κάιμπα και διοργανωτής του Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Δεν σε λένε. Με λένε Κάιμπα. Είμαι ο Κάιμπα. Λοιπόν, ως διοργανωτής του Yu-Gi-Oh! Τουρνουά, έχω δει ότι τα παιδιά είχαν πάρα πολλές συμμετοχές, έγινε χαμός. Είναι ένα καταπληκτικό πάρτι, πάνω από 200 άτομα. Έχει πολύ καιρό να γίνει αυτό σε cosplay party. Είμαστε ενθουσιασμένοι και οι δύο διοργανώσεις, και η Hikaru no Terra που είναι η δικιά μου ομάδα και η Last Soul η άλλη ομάδα. Και είναι απίστευτος ο κόσμος, η μουσική παίζει παρόλα τα προβλήματα και περνάει ο κόσμος καλά. Ελπίζουμε να συνεχίσει αυτό μέχρι τις 2 το πρωί. Κάποτε είχα έναν δράκο με κόκκινα μάτια. Ναι, αυτός ο δράκος με τα κόκκινα μάτια δεν ανήκε ποτέ στη συλλογή μου, γιατί ως Κάιμπα είχα τον άσπρο δράκο με τα μπλε μάτια. Και να σου πω, δηλαδή, εγώ που δεν ξέρω πολλά από εδώ πέρα, πώς πιστεύεις ότι θα πήγαινα σε αυτό το τουρνουά? Στο τουρνουά του Yu-Gi-Oh! Κοίταξε να δεις, οι κανόνες είναι πάρα πολύ απλοί. Κάλεσε τα τέρατα και μείωσε τους πόντους του αντιπάλου στο 0. Νομίζω ότι μπορείς να το κάνεις. Ωραία, απλά να του ρίξω μια μπουνιά και να νικήσω έτσι. Εάν το κάνεις αυτό, δυστυχώς θα αναγκαστώ να σε πετάξω έξω. Αλλά επειδή είσαι εσύ, τώρα μεταξύ μας, έτσι, μην το πεις πουθενά, θα σε κρατήσω στο τουρνουά για να σου δώσω το καπέλο. Δηλαδή, παιδιά, αν έρθετε στο επόμενο cosplay party All Stars, μην ρίξετε μπουνιά στον αντίπαλό σας. Να σου πω, ρε φίλε, βλέπω είμαστε σε cosplay party. Εσύ δεν φοράς όμως ρούχα cosplay, εκτός αν έχεις ντυθεί κάτι που δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, σήμερα δεν έτυχε να ντυθώ, γιατί είχα έναν φίλο μου που το βοήθησε να κάνει το πρώτο cosplay. Θα έκανα ένα cosplay από Fairy Tail, Mist Gun, αλλά το ανέβαλα για το επόμενο party cosplay που θα γίνει. Αλλά να σου πω την αλήθεια, μου θυμίζεις λίγο αυτά τα παλιά fighting games του 98, ξέρω εγώ, που φόραγαν τέτοια ρούχα. Σε αυτό το θέμα που λες, παρεμπιπτόντως, έχω κάνει cosplay από τότε, το Vega από Street Fighter, άμα τον έχεις ακουστά. Ναι, μου θυμίζεις λίγο γενικά αυτό το στυλ, αυτό το rad εποχές έτσι ωραίες. Επίσης, προσπαθώ τόση ώρα δηλαδή να το αποφύγω, να μην το πω, αλλά ξέρεις ότι θα το πω. Ωραίο καπέλο. Κοίτα, στην ουσία το καπέλο είναι του φίλου μου. Ωραίο καπέλο. Μπορώ να το έχω. Μπορώ. Ευχαριστώ. Έχω ντυθεί ο ήταν από τον Naruto Shippuden, από το Sakatsuki. Σαν το χάρο μου μοιάζεις περισσότερο. Να σου πω, πάντως πρέπει να έχεις πολλές έγνοιες εσύ στο κεφάλι σου, γιατί έχεις άσπρα μαλλιά. Τι έχει γίνει, έχεις γεράσει πρόωρα όπως έχει γεράσει ο Snake, έχεις απλά έγνοιες, προβλήματα? Ποιο είναι το πρόβλημα? Όχι, τίποτα, νέος είμαι, 20χρονος, κυρίες. Να σε ρωτήσω, αυτό που κρατάς εδώ πέρα, τι ακριβώς? Είναι το δρεπάνι μου. Κάτσε, μην μου το βάλεις μες στο μάτι. Είναι το δρεπάνι μου αυτό, το έχω για να σκοτώνω ανθρώπους. Έχεις πάρει πολλές ψυχές με αυτό? Πολλές. Να σου πω, κανένα γκομενάκι τσιπάει με αυτό? Πολλά, εκεί εικόναν, εκεί άμα δεν είναι. Μπορώ να βρω ένα, γιατί ξέρεις, περνάμε δύσκολες εποχές εδώ. Πίσω έχω τσεκάρει κάτι ωραία κομμενάκια, τα πιο γαμάτα. Θα τους πάρεις την ψυχή ή το βράκι? Το βρακί πιστεύω. Θα σε ρωτούσα από πού είσαι, αλλά τέλος πάντων, για πες μου από πού είσαι. Είμαι Hatsune Miku από Vocaloid. Γενικά, επειδή με ενδιαφέρει, το μαλλί σου είναι φυσικό? Κοίτα, το μάκρυνα από όταν γεννήθηκα. Βάζω κάθε μέρα από αλλακτικό μπλε βαφή για να μην ξεβάφει. Οπότε ναι, μπορείς να πεις ότι είναι 100% φυσικό. Όντως είναι φυσικό. Και εγώ, ας πούμε, άμα θέλω να το κάνω έτσι, πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Κοίτα, απλά το μακραίνεις. Χωρίς παρεξήγηση, με αυτό το μαλλί, δεν σου κοιτάνε περίεργα στον δρόμο, δεν σου λένε περίεργα πράγματα? Καθόλου, αντιθέτως μου ζητάνε να βγάλω φωτογραφίες, να ποστάρω. Μη σου πω να σου κάνω και διαφήμιση. Ό,τι πιο κουλό έχεις ακούσει. Εντάξει, εμένα πάντως φυσιολογική μου φαίνεσαι. Ναι. Και τώρα έχω βρει τον Bane από τον Batman, ο οποίος έπεσε στην ανεργία μετά από την ταινία, γι' αυτό μετακόμισε στο Grand Theft Auto 5. Πώς πάνε οι ληστείες, Bane? Όχι και τόσο καλά. Εδώ βλέπεις, βγάλαμε τη μάσκα, δεν πονάμε. Εντάξει, πάντα μάσκα όταν κάνουμε ληστεία, παιδιά. Πάντα φοράμε κράνος στον πόλεμο, να το θυμάστε αυτό. Εδώ πήραμε και όπλα, το ξύλο που φάγαμε. Ωραίο όπλα αυτό, τι ακριβώς?
Αυτό είναι Airsoft. Είναι όπλο Airsoft, αλλά είναι και πολύ καλό scale replica. Καλά, απλά πάνω μου το βάλεις γιατί εγώ τα φοβάμαι λίγο αυτά, δεν είμαι πολύ καλός με τα όπλα. Για πες μου τις εμπειρίες σου στο Grand Theft Auto 5 γενικά. Απλά μην πεις spoilers γιατί δεν το έχω τερματίσει ακόμα. Ούτε εγώ το έχω τερματίσει ακόμα, πρόσφατα το πήρα. Είναι απλά ένα simulation για τα πάντα. Λοιπόν, Franklin, Trevor ή Michael, πάντα χωρίς spoilers. Trevor. Trevor, είναι άρρωστος, ναι. Είναι άρρωστος σαν και εσένα με αυτό το όπλο. Εμένα μου αρέσει λίγο ο Michael. Και για πες μου, σκοπεύεις να ληστέψεις καμία τράπεζα στα αλήθεια τώρα με αυτό το όπλο? Δεν είναι και πολύ δύσκολο. Θα πάω μέσα, θα γεστούν όλοι και θα μου δώσουν τα λεφτά. Θα το κάνεις με τον έξυπνο ή πάμε μέσα με το όπλο τρόπο? Πάμε μέσα, όλοι οι χέστες είναι τώρα. Απλά θα δουν ένα όπλο, θα έχουν τα λεφτά. Ωραία, άμα ξεκινήσω ποτέ τις ληστείες θα σε έχω υπόψη μου για να σε βάλω στο κρου. Νόμιζα ότι είχες πεθάνει. Τι δουλειά έχεις εδώ πέρα? Ξέρεις πόσο έκλαψα όταν πέθανε? Στην πραγματικότητα δεν πέθανα ποτέ. Τότε γιατί έδειξε ότι πέθανες? Μήπως δεν είσαι όντως ο Ελ? Για να νομίζει ο Κύρα ότι πέθανα, έτσι ώστε να μπορέσω να τον πιάσω στο τέλος. Δεν σε πιστεύω. Για να σε πιστέψω ότι είσαι ο Ελ πρέπει να δω ένα Death Note. Έχεις Death Note πάνω σου? Δεν νομίζω. Ναι. Κοίτα, μη σημειώσεις το όνομα και το τηλέφωνο μου εκεί πέρα, ok, please. Και για πες μου λίγο, τι έκανες μετά από το Death Note? Μετά το Death Note, Σε χάσαμε ρε παιδί μου, πού πήγες? συνέχισα τη μυστική μου ζωή, Κάνοντας τι? λύνοντας γρίφους και εγκλήματα. Και παίζοντας adventure games. Ναι, Να σου πω, το ξέρεις ότι ο Νίαρ σε ψηλο ξεφτύλισε με αυτό που έκανε στον Light, έτσι που δεν κατάφερες ποτέ να κάνεις εσύ? όχι, απλά ο Κύρα εκείνη τη στιγμή ήταν πιο ευάλωτος. Φίλε, δεν ξέρω, πολλοί κόσμος μιλάει, όχι εγώ, κόσμος, και λέει ότι ο Νίαρ είναι και πιο νέος, είναι και πιο έξυπνος, είναι καλύτερος, γενικά ότι είναι ένας καλύτερος. Εσύ τι έχεις να πεις σε αυτούς? Ποτέ δεν ήταν πιο έξυπνος. Εγώ ήμουν πάντα ο δάσκαλος και ο πρωτότυπος. Αυτά από τον Ελ. Για πες μου λίγο για την κουλτούρα των anime εδώ πέρα στην Ελλάδα. Βλέπω έχει εξελιχθεί το πράγμα. Cosplay parties, πολλοί κόσμος. Για πες μου λίγο. Έχει ξεκινήσει αρκετά χρόνια τώρα. Εγώ είμαι στο χώρο 1 χρόνο περίπου. Δηλαδή βλέπω τα παιδιά που κάνουν πάρτι και αυτά. Εντάξει, διοργανώνουν πάρα πολύ ωραία πάρτι και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Δεν σου κάνει όμως λίγο εντύπωση που μια ξένη κουλτούρα έχει γίνει τόσο διάσημη σε μια άλλη χώρα? Όχι, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί εντάξει, μόνο η ελληνική κουλτούρα δεν είμαστε μια χώρα η οποία θα πρέπει να έχει και άλλες κουλτούρες. Γιατί είναι πιο ωραία έτσι. Και για πες εσύ από πού είσαι? Τα πετράλαινα. Ενώ από ποιο anime είσαι? Δεν είμαι. Μα εδώ είναι cosplay party. Γιατί εσύ από ποια anime είσαι? Από το Ρουρού Κοινό Δούρβα. Κοινό Δούρβα. Και εγώ είμαι το anime Αλέσσα. Και πρωταγωνιστώ κιόλας. Ωραία. Τώρα εσύ πρέπει να είσαι και πολύ VIP γιατί βλέπω έχεις πει εδώ πέρα. Έχεις συνοδεία τον Spider-Man, έχεις τον Wolverine, έχεις τον έναν, έχεις τον άλλον. Από πού είσαι εσύ? Είμαι από τη Marvel. Μπορώ να πω ότι είμαι η αρχηγός. Ο Captain America δεν ήταν αρχηγός? Δεν το πήγαινα από. Όχι, ναι. Σε παρακαλώ. Εσύ ποια είσαι? Δεν πηγαίνεις. Εγώ είμαι Miss Marvel. Miss Marvel. Να σου πω, ωραία στολή φοράς, δηλαδή. Πού τη βρήκες αυτή τη στολή? Την έφτιαξα. Εσύ την έφτιαξες? Καθόμουνα. Έραβα κάτι μέρες. Άμα δεν ήξερα τον Tony Stark, δηλαδή τον Iron Man, πραγματικά θα έλεγα ότι είσαι η καλύτερη στο να φτιάχνεις στολές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήκω λίγο να δούμε τη στολή σου. Κάτσε. Λοιπόν, θα σου πω μια αλήθεια. Ποτέ δεν πήγα εσένα και τους Power Rangers, αλλά δεν βαριέσαι. Γιορτή έχουμε. Για πες, εσύ ποιος είσαι? Ωραία, μάλλον δεν μιλάς και πολύ. Από ό,τι μου λένε οι πληροφορίες μου εδώ πέρα, είσαι ο πράσινος Power Rangers από τους Mighty Morph. Θα μας κάνεις τη χάρη να κάνεις unmask τον εαυτό σου? Το είδατε πρώτα εδώ πέρα, δεν το είδαμε. Ο Power Ranger ο πράσινος ποιος είναι? Ή το έχεις ξαναδείξει ποιος είσαι? Κανονικά ένας Power Ranger, καλησπέρα, δεν αποκαλύπτει ποτέ την ταυτότητά του. Αλλά εγώ σας έκανα τη χάρη. Τύπου Batman. Για πες ρε Power Ranger πράσινο εδώ πέρα, πώς τα βλέπεις τα πράγματα και γιατί δεν έχουν έρθει οι φίλοι σου? Γιατί δεν έχει έρθει η Ροζ, γιατί δεν έχει έρθει ο Μαύρος? Εντάξει, υπάρχει ρατσισμός, το ξέρω, αλλά για πες γιατί δεν έχουν έρθει? Ρατσισμός για μένα δεν υπάρχει. Είσαι πράσινος, ναι. Λοιπόν, η υπόλοιπη ομάδα του Power Ranger είναι σε ειδική αποστολή, πολεμούν τους κακούς.
Και πέρα από την τιμητική άδεια από τον αφέντη τον Jordan, τον αρχηγό, να έρθω παραβρεθώ στο cosplay party εδώ πέρα. Που όλα εδώ πέρα μπορώ να πω είναι πολύ super οι πάντες. Όλοι οι cosplay είναι super, οι διοργανωτές είναι super, τα πάντα είναι super. Να σου πω, μετά από τους Power Rangers, επειδή έχει πέσει λίγο ανεργία βλέπω, ποια είναι τα σχέδιά σου? Μετά τους Power Rangers. Αμυντικό γέλιο, έτσι. Εντάξει, νομίζω τα ακούσαμε όλα εδώ πέρα. Και τώρα με έναν από τους χορηγούς αυτού του event, Go Radio. Και με μια πινακίδα βλέπω που δεν ξεριζώσαμε από τον δρόμο, δεν είναι δημόσια ιδιοκτησία. Παιδιά, πείτε μου λίγα πράγματα. Το Go Radio είναι το πρώτο άνιμε ραδιόφωνο που υπάρχει στην Ελλάδα. Λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο. Αυτά από μένα, Νατάστα. Εσύ τι έχεις να μας πεις για το Go Radio ή για το event? Είναι ένα event που γίνεται πρώτη φορά από τα παιδιά κάτω. Οπότε τα πήγανε και πολύ καλά από ό,τι βλέπω, γιατί έχει πάρα πολύ κόσμο εδώ πέρα. Πολλοί cosplayers, πολλές φωτογραφίες. Ως μέρος του Go Radio, πώς νιώθεις που είσαι χορηγός αυτού του event? Γενικότερα ως μέλος του Go Radio νιώθω περήφανος να υποστηρίζω και να προωθώ τέτοια event. Και γενικά ο σταθμός μας αυτό κάνει, προωθεί όλη την άνιμε κοινότητα. Έτσι, οποιοδήποτε μπορεί να πει και να ακούσει μουσική παρόμοια με αυτή αυτού του event. Αυτά από το Go Radio, αν είστε otaku, τσεκάρετε το. Αυτά από το All Stars Cosplay για anime και video games. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία, παιδιά. Πραγματικά βρήκα τους πάντες εδώ πέρα, εκτός από τον Waldo. Θέλετε να πείτε κάτι για να κλείσετε το show, μιας και μας φιλοξενήσατε? Λοιπόν, θα ήθελα πρώτα αρχικά να μιλήσει η Μικαέλα. Ήταν ένα πολύ καλό πάρτι. Ήρθε πάρα πολλοί κόσμος που πραγματικά δεν περιμέναμε να έρθει τόσος πολλοί κόσμος, γιατί είναι το πρώτο πάρτι από τις ομάδες μας. Και επειδή είναι το πρώτο πάρτι, δεν περιμέναμε βασικά να έρθουν πάνω από 200 άτομα. Δεν άκουσα τίποτα, αλλά ευτυχώς το ακούγεται μετά στο μικρόφωνο. Θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Πότε θα γίνει το επόμενο event, γιατί δεν θέλω να το χάσω? Λοιπόν, αρχικά η Hikari no Terra θα κάνουμε το επόμενο μας event Δεκέμβριο. Τώρα η Last Soul, δεν ξέρω πότε θα κάνετε εσείς το επόμενο σας event. Τον επόμενο μήνα ή και σε 2 μήνες, θα δούμε, ετοιμάζουμε τώρα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους μας τους χορηγούς, το Otaku Store, το Otaku Radio, τα InSpot, τα Pixelate Accessories, το Solaris, ξεχνάω κάτι. Πολλοί κόσμοι. Πολύ στο Comic Strip και εσάς τους ίδιους ως χορηγοί επικοινωνίας. Και ευχαριστούμε γενικά για όλα αυτά τα σαματά που έγινε σήμερα. Και ευχαριστώ και εγώ για τη φιλοξενία. Αυτά από εμάς, θα τα πούμε στο επόμενο event.